Ο ουρανοβάμων Παύλος, ο μεγαλώνυμος Απόστολος των Εθνών, εκείνος ο οποίος δια του Ευαγγελίου μας εγέννησε πνευματικά, δηλώνει απερίφραστα ότι ο Στέφανος και η σφραγής της εμείς αποστολής είστε εσείς, το ποίμνιον, ο λαός του Θεού, τα μέλη του σώματος Εκκλησίας. Και αυτό ακριβώς αποδεικνύει την γνησιότητα και την αυθεντικότητα του ποιμένου. Και αυτό ακριβώς αναδεικνύει το μέγεθος και την ευλογία την οποία κομίζει στον κόσμο της φθοράς και του θανάτου ο άγγελος του Θεού. Εκείνος ο οποίος δεν μεταφέρει δικό του λόγο, αλλά γίνεται, αν θέλετε, το ηχείο από το οποίο ευαγγελίζεται ο Θεός τη Νέα Διαθήκη, την καινούργια εποχή της χάριτος. Αυτό λοιπόν το πρόσωπο που μιμήθηκε τον Παύλο κατά πάντα ήταν ο εν ουρανής αυλιζόμενος μακαριστός Μητροπολίτης Κεφαληνίας, Κυρός Γεράσιμος. Και εσείς όλοι, μα και όλοι οι Κεφαλίνες, είστε η σφραγής της αποστολής του, ο Στέφανος της ζωής του. Η απόψινή εκδήλωση πραγματικά μας συγκινεί και μας συνέχει, διότι όλοι είχαμε απολαύσει τον πλούτο της Χριστότητος του μακαριστού, αυτό το αγέροχο, το αϊθαλές, το πνευματικό, το αηφόρο βλέμμα, αυτή την καρδιά που ήξερε, όπως υπόθη, τόσο πολύ εύστοχα να συντονίζει όχι ένα συντηρητισμό, αλλά μια βαθιά και αληθινή αγάπη στα ζώπηρα της πίστεως. Και ταυτόχρονα όχι έναν στήρο και ανόητο δίθεν προοδευτισμό, αλλά μια ακένωτη και αταλάντευτη αλήθεια ζωής, ένα βίωμα που ήξερε να αγαπά και να φροντίζει τον κάθε άνθρωπο ως εικόνα του ζωντανού Θεού. Όλοι μας είμαστε βαθιά συγκινημένοι απόψε, γιατί αναπέμπομε ευχαριστηρίους προς τον Θεόν δεήσεις και οικεσίες να καταπέμπει ο Κύριος της Εκκλησίας πρόσωπα σαν τον μακαριστό Μητροπολίτη Κεφαληνίας, Κυρό Γεράσιμο, στο χυμαζόμενο λαό του, για να αποτελούν οδοδείκτες προς ουρανών. Βέβαια, όπως αντιλαμβάνεστε, ο Θεός δεν εγκαταλείπει ποτέ την Εκκλησία του. Και μια τέτοια απόδειξη ζωής είναι ο σεπτός Μητροπολίτης μας, ο Κύριος Δημήτριος, ο οποίος επάξια, αλλά και με την αγαπώσα καρδία του, την απόλυτη αλήθεια της ζωής του, ανεπλήρωσε το μεγάλο αυτό κενό και πηδαλιουχεί το σκάφος της κατακεφαληνίας συνεκλεκτής με τα πολλής επιγνώσεως, επιστημοσύνης, αλλά και μιας βαθιάς πνευματικής αληθείας. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τιμή, γιατί στην πόλη του Πειραιώς βρίσκεται αυτός ο πολιτιστικός χώρος, που μας φέρνει όλον αυτόν τον πλούτο του πολιτισμού, της αρχοντιάς, της ρωμιοσύνης, της αγάπης, της αλήθειας, που κομίζει η Κεφαλονιά και ηθάκη μέσα στην ιστορία και τον χρόνο. Ειλικρινά εύχομαι ο Πανάγιος Θεός διαπρεσβειών του ουρανής αυλιζομένου, πραγματικά οσίου και αηδήμου ιεράρχου Κυρίου Γερασίμου Φωκά, να ευλογεί το λαό μας, να ευλογεί την Κεφαλονιά, την Ιθάκη, όλο τον κόσμο, κάθε άνθρωπο καλής θελήσεως, γιατί σήμερα πραγματικά ζούμε σε μια εποχή τραγελαφική, αντιηρωική, που λείπουν τα πρότυπα, λείπουν οι οδοδείκτες. Οι άνθρωποι βασανίζονται από την καθημερινότητά τους και δεν μπορούν να αναχθούν από την κτήση των κτήσαντα. Δυστυχώς συμπνίγονται στη χωικότητά τους, στην πεζότητά τους και δεν μπορούν να κατανοήσουν ότι ο άνθρωπος είναι ένας διφυής οργανισμός που μετέχει και του κτιστού κόσμου, αλλά και του ακτίστου και Παναγίου Θεού. Εύχομαι λοιπόν το έργο της αδελφότητος να συνεχίζεται επί έτη μήκιστα,
Εύχομαι άλυπον και πεφωτισμένη την ποιμαντορία στο σεβασμένο του Μητροπολίτη Κεφαληνίας Κύριον Δημήτριον, και εύχομαι αυτό το μετάμελλον που μας κατέλειπε, ο βίος, το έργο, η πολιτεία, η πίστης, η αγάπη, η θερμουργός ζωή του αηδήμου Μητροπολίτου Κυρίου Γερασίμου, να εμπνέει και να οδηγεί και να νοηματοδοτεί το βίο μας και να μας χαρίζει και σε εμάς τη δύναμη και το σθένος που χρειάζεται να αντιπαλέσουμε κάθε δαιμονικό περίπαιγμα, γιατί είναι πολλά τα δαιμονικά περιπαίγματα σήμερα στη ζωή μας. Αιωνία η μνήμη του, και ξέρετε αυτό σημαίνει όχι τη δική μας ατελέσφορη και πεπερασμένη μνήμη, αλλά την αιώνια κοινωνία του με το ζώντα Θεό, η οποία, όπως όλοι έχουμε την εσωτερική πληροφόρηση, είναι βεβαία, αληθής και αιωνία. Αιωνία η μνήμη του αηδήμου Κυρίου Γερασίμου και πολλά τα έτη του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κεφαληνίας Κυρίου Δημητρίου. Υπάρχονται δύναμη και έργο με τον Χριστό. Ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή που μας κάνετε να είστε μέλη αυτής εδώ της οικογένειας του Πειραιά μας. Ο Θεός αγιάζει πάντοτε.